Τελείωσε η σεζόν και ετοιμαζόμαστε για το ξεχειμώνιασμα. Το σκάφος έξω στο καρνάγιο, έτοιμο, στεγνό και καθαρό. Βάλαμε την κατάλληλη στολή, γάντια και μάσκα, όπως βλέπαμε και τους τεχνικούς όταν τύχαινε να πάμε μια βόλτα από κάποιο καρνάγιο. Στεκόμαστε μπροστά από το σκάφος και σκεφτόμαστε από πού να ξεκινήσουμε και τι να κάνουμε. Προτού προχωρήσω, θα ήθελα να παρακαλέσω όλους τους φίλους ιστιοπλώους που τους αρέσει η δουλειά που κάνω να κάνουν ένα like και μια κοινοποίηση, καθώς να αφήσουν και ένα σχόλιο με τις απόψεις τους. Με βοηθάει πάρα πολύ. Το βάψιμο του σκάφους με υφαλοχρώματα είναι κάτι που κάποιος θα μάθει με το που θα αποκτήσει ιστιοπλοϊκό σκάφος. Εννοείται φυσικά ότι για να βάψει κάποιος το σκάφος του πρέπει να έχει μεράκι, χρόνο, όρεξη και πάνω απ' όλα σωστά υλικά. Ας ξεκινήσουμε με την αυτονόητη και συνάμα πολύ δύσκολη δουλειά που είναι η αφαίρεση του παλαιού υφαλοχρώματος. Η αφαίρεση παλαιών χρωμάτων, ωστόσο, μπορεί να γίνει πιο εύκολη με τη χρήση αφαιρετικών υλικών. Αυτά τα προϊόντα μπορείτε να τα βρείτε εύκολα σε αρμόδια καταστήματα. Προσοχή όμως, πριν τη χρήση συμβουλευτείτε τον τεχνικό του καταστήματος. Δεν είναι για όλα τα χρώματα και υφαλοχρώματα τα ίδια και δεν κάνουν και για όλες τις επιφάνειες. Ας υποθέσουμε ότι έχετε τελειώσει με το βήμα αυτό, είτε με τριβείο είτε με αφαιρετικό υλικό. Πρέπει να προχωρήσετε στον καθαρισμό της επιφάνειας από τυχόν λιπαρές ουσίες, για να είναι έτοιμη αυτή να δεχτεί τα χρώματα. Η σωστή προετοιμασία της επιφάνειας είναι το α και το ω στο να έχουμε ένα άρτιο αποτέλεσμα. Να ξεκινήσουμε το βάψιμο ή να μην το ξεκινήσουμε? Οι πλήστοι που δοκιμάζουν κάτι τέτοιο για πρώτη φορά έχουν την απορία ποια είναι η ιδανική θερμοκρασία για το βάψιμο. Λοιπόν, η αλήθεια είναι ότι η βαφή μπορεί να πραγματοποιηθεί σε μεγάλη ποικιλία θερμοκρασιών. Ωστόσο, πρέπει να προσαρμόσετε το χρόνο στεγνώματος και σκλήρησης ανάλογα. Βέβαια, δεν μπορούμε να παραγνωρίσουμε ότι οι ιδιότητες ενός χρώματος αλλάζουν με τις μεταβολές της θερμοκρασίας. Το χρώμα πίζζει σε χαμηλότερες θερμοκρασίες, γεγονός που κάνει την εφαρμογή του πιο δύσκολη. Η λύση σε αυτό είναι απλή. Πάντα να σημειώνετε τις σωστές αναλογίες διαλυτικού και να προσέχετε να μην προσθέτετε μεγαλύτερη ποσότητα από ό,τι συνίσταται. Αντίστοιχα, στις υψηλές θερμοκρασίες, οι αυξημένοι χρόνοι στεγνώματος ή και σκλήρησης του χρώματος μειώνουν τη ρευστότητα, και αυτό μπορεί να οδηγήσει σε ορατά σημάδια κακής επίστρωσης χρώματος κατά την εφαρμογή του. Το ίδιο ισχύει και όταν βάφεται σε άμεσο φως ημέρας, όπου η επιφάνεια του σκάφους έχει πιο ψηλή θερμοκρασία από εκείνη του περιβάλλοντος. Μια χρήσιμη συμβουλή στην περίπτωση που ο καιρός είναι κρύος είναι να τοποθετήσετε το χρώμα αφού το ανοίξετε σε δοχείο με χλιαρό νερό. Έτσι να ανέβει η θερμοκρασία του και το χρώμα δεν θα πήξει. Υγρασία. Στην περίπτωση που θεωρείτε ότι υπάρχει αρκετή υγρασία, καλό είναι να αναβάλλετε τη διαδικασία. Ωστόσο, υπάρχει ένα πρακτικό τεστ για να δείτε αν μπορείτε ή όχι να ξεκινήσετε το βάψιμο. Μπορείτε να υγράνετε την επιφάνεια που θα βαφεί και αν στεγνώσει σε 10 με 15 λεπτά, τότε είναι εντάξει για βάψιμο. Όταν λοιπόν σκοπεύετε να βάψετε σε εξωτερικό χώρο, επιλέξτε τις κατάλληλες ώρες, δηλαδή ούτε πολύ νωρίς ούτε πολύ αργά, που συνήθως επικρατεί περισσότερη υγρασία στο κλίμα. Πάμε να δούμε τώρα τις σωστές συνθήκες εφαρμογής υφαλοχρωμάτων. Σημαντικοί παράγοντες που επηρεάζουν την ποιότητα των επιστρωμάτων κατά την επίστρωση, όπως έχουμε πει και προηγουμένως, είναι η ατμοσφαιρική υγρασία και η θερμοκρασία. Ατμοσφαιρική υγρασία. Όταν υπάρχει υψηλή ατμοσφαιρική υγρασία, υπάρχει κίνδυνος συμπίκνωσης και εγκλωβισμού υδρατμών στην επιφάνεια. Αποτέλεσμα είναι η πρόωρη διάβρωση των μεταλλικών επιφανειών, η μειωμένη πρόσφυση του επιστρώματος στην επιφάνεια, η αλλίωση των ιδιοτήτων του επικαλυπτικού, η δημιουργία φλικτενών και τελικά η ρήξη και καταστροφή του επιστρώματος. Η υγρασία του αέρα συνήθως εκφράζεται με τη σχετική υγρασία, η οποία ορίζεται ως ο λόγος της ποσότητας των υδρατμών που περιέχονται σε ένα δεδομένο όγκο αέρα υπό δεδομένη θερμοκρασία προς τη μέγιστη ποσότητα υδρατμών που ο ίδιος όγκος αέρα μπορεί να περιέχει την ίδια θερμοκρασία. Εκφράζεται σε ποσοστό επί της 100 και κυμαίνεται συνήθως από 50 έως 90%. Όταν η σχετική υγρασία είναι 100%, ο αέρας είναι κορεσμένος. Η θερμοκρασία στην οποία ο αέρας γίνεται κορεσμένος και στην οποία το νερό αρχίζει να συμπυκνώνεται
καλείται σημείο δρόσου. Σε σχετικά υψηλές θερμοκρασίες αρκεί μια πολύ μικρή πτώση της θερμοκρασίας για να προκληθεί συμπίκνωση. Επειδή το φαινόμενο αυτό είναι ιδιαίτερα έντονο όταν ο καιρός είναι ευμετάβλητος, θα πρέπει να επιλέγονται οι κατάλληλες καιρικές συνθήκες για την εφαρμογή της βαφής. Ως γενικές αρχές μπορούμε να αναφέρουμε ότι η βαφή δεν πρέπει να εφαρμόζεται όταν η σχετική υγρασία είναι μεγαλύτερη από 85%, εκτός αν τα υφαλοχρώματα από τη φύση τους έχουν επαρκή αντοχή στην υγρασία. Και η βαφή δεν πρέπει να εφαρμόζεται ποτέ σε ανοιχτό περιβάλλον με βροχή, χιόνι, πάγο, ομίχλη ή πολύ μολυσμένη ατμόσφαιρα. Θερμοκρασία. Όταν η βαφή γίνεται σε ζεστό περιβάλλον, σχηματίζονται πορώδια επιστρώματα με τραχιά επιφάνεια και ανομοιογενές πάχος. Γι' αυτόν ακριβώς τον λόγο, η θερμοκρασία υπό την οποία γίνεται η βαφή δεν θα πρέπει να υπερβαίνει τους 30 βαθμούς Κελσίου. Ενώ επίσης δεν πρέπει να γίνεται βαφή μεταλλικών επιφανειών που εκτίθενται στην επίδραση της ηλιακής ακτινοβολίας. Από την άλλη μεριά, υπερβολικά χαμηλές θερμοκρασίες καθιστούν το υφαλόχρωμα ιδιαίτερα πυκνό, με αποτέλεσμα η επίστρωσή του να είναι αδύνατη ή εξαιρετικά δύσκολη. Η όλη κατάσταση μπορεί να βελτιωθεί με την προσήκυλη διαλυτικού, αλλά απαιτείται προσοχή γιατί όταν η ποσότητα του διαλυτικού υπερβεί το 5% κτλ., αλλοιώνονται σημαντικά οι ιδιότητες των επιστρωμάτων. Γενικότερα, δεν πρέπει να γίνεται βαφή σε θερμοκρασίες χαμηλότερο στο 10 βαθμό σε περίπτωση εποξιδικών επικαλυπτικό, σε θερμοκρασίες χαμηλότερο στον 5 βαθμό Κελσίου στην περίπτωση επικαλυπτικών πολυουρεθάνης και τέλος δεν επιτρέπεται σε καμία περίπτωση βαφή σε θερμοκρασίες χαμηλότερες του 1 βαθμού Κελσίου, γιατί είναι πιθανή η παρουσία πάγου στους πόρους της χαλίβδινης επιφάνειας όταν υπάρχει, γεγονός που συνεπάγεται μειωμένη πρόσφυση του επιστρώματος και ελαττωμένη προστασία έναντι στη διάβρωση. Αερισμός. Στους εσωτερικούς χώρους, ο άφθονος αερισμός επιβάλλεται για να επιτρέψει στα διαλυτικά χρώματος να εξατμιστούν, αλλά και για να επιτρέψει στο χρώμα να στεγνώσει σωστά και να μην δημιουργηθούν φυσαλίδες. Στους εξωτερικούς χώρους, συνετό θα ήταν να επιλέξετε μία μέρα χωρίς αέρα για να ελαχιστοποιήσετε τον κίνδυνο να κολλήσει σκόνη στην επιφάνεια βαφής και να μπορέσουν τα χρώματα να στεγνώσουν φυσικά. Προβλήματα. Σίγουρα μπορεί να τύχουν πολλές αναποδιές κατά τη διάρκεια της βαφής ή το αποτέλεσμα να μην είναι ικανοποιητικό. Παραθέτω μερικά από τα πιο συνηθισμένα προβλήματα, αλλά και τις λύσεις σε αυτά. Πινελιές. Προφανώς οφείλεται σε κακής ποιότητας εργαλεία. Αλλά μπορεί να φταίει και η θερμοκρασία. Δηλαδή, η πολύ υψηλή θερμοκρασία κάνει το χρώμα να σκληρύνει πολύ γρήγορα και δεν του επιτρέπει τη φυσική επικάλυψη και η πολύ χαμηλή θερμοκρασία κάνει το προϊόν πολύ παχύρευστο και δύσκολο να απλωθεί ομοιόμορφα. Εδώ θα χρειαστεί να τρίψετε την επιφάνεια μέχρι να γίνει επίπεδη και να επαναλάβετε τη διαδικασία, λαμβάνοντας αυτή τη φορά υπόψη τις συνθήκες θερμοκρασίας και εφαρμογής. Φυσαλίδες. Πιθανές αιτίες μπορεί να είναι ο εγκλωβισμός διαλυτικού λόγω του υπερβολικού πάχους του στρώματος του χρώματος, η επαναβαφή πιο σύντομα από ό,τι πρέπει ή ο εγκλωβισμός υγρασίας κατά την βαφή. Εάν έχει γίνει εφαρμογή χρώματος σε συνθήκες μεγάλης υγρασίας, τότε να είστε σίγουροι ότι το πιο πιθανό αυτή είναι η αιτία. Πρωτίστως, πρέπει να ελέγξετε και τις άλλες περιοχές για να εντοπίσετε εάν υπάρχει παρόμοιο πρόβλημα. Αφού εντοπίσετε όλα τα σημεία, τρίψτε με γυαλόχαρτο όλες τις φυσαλίδες, στοκάρετε όπου χρειάζεται και επαναλάβετε τη βαφή. Υφή πούδρας ή κυμολίας. Αιτία στο να έχει η επιφάνεια αυτή την υφή είναι συνήθως η παρατεταμένη έκθεση σε υπεριώδεις ακτίνες ή ακατάλληλα αναμεμειγμένο χρώμα. Η λύση εδώ για μόνιμη σκλήρηση είναι να τρίψετε και να ξαναβάψετε το σημείο, φροντίζοντας να αναμίξετε σωστά το χρώμα. Εμφάνιση ραγισμάτων. Εάν η επιφάνεια μοιάζει σαν ραγισμένο γυαλί, μπορεί να οφείλεται σε ακραίες μεταβολές θερμοκρασίας κατά τη βαφή, σε ασύμβατη επίστρωση, σε χρώμα που απλώθηκε σε πολύ παχύ στρώμα ή σε χρώμα που απλώθηκε πολύ γρήγορα. Το πιθανότερο σε αυτή την περίπτωση είναι να χρειαστεί να αφαιρέσετε όλη την επίστρωση και να απλώσετε μία άλλη σύμφωνα με τις συνιστόμενες προδιαγραφές. Μικρές τρύπες στο στρώμα του χρώματος. Συνήθως εμφανίζεται κατά τη διάρκεια του βαψίματος και οφείλεται σε ύπαρξη σιλικόνης ή λαδιού στην επιφάνεια. Αυτό σημαίνει ότι δεν έγινε καλός καθαρισμός. Και εδώ πρέπει να τρίψετε μέχρι να μπορέσετε να αφαιρέσετε τις λιπαρές ουσίες από τη μολυσμένη περιοχή και κατόπιν, αφού στεγνώσει, να τη βάψετε ξανά. Απώλεια γυαλάδας. Συνήθις ύποπτοι, η μεγάλη υγρασία και το κρύο
που κάνουν το χρώμα να σκληρύνει και να έχει χαμηλό επίπεδο γυαλάδας. Θα πρέπει και σε αυτή την περίπτωση να τρίψετε και να βάψετε ξανά. Και ένα μυστικό για τα υφαλοχρώματα είναι να μιλήσετε με τον τεχνικό του μαγαζιού και να το συμβουλευτείτε για το ποιο υφαλόχρωμα ταιριάζει στην περιοχή που βρίσκεται το σκάφος σας και όχι να ρωτήσετε τον ξάδερφό σας από το χωριό για το τι έβαζε ο μπαμπάς του όταν είχε σκάφος στο νησί όταν ήταν μικρός. Ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε το βίντεο. Αν σας άρεσε, κάντε like και share, καθώς και εγγραφή στο κανάλι αν δεν το έχετε κάνει ήδη. Επίσης, αφήστε τα σχόλιά σας είτε θετικά είτε αρνητικά.